Γιαννούλης γύρισε πίσω εκεί που ο Ματέο Γκαρσία περιμένει. Ο Μπερτόγλιο τετατέτ με τον Πασχαλάκη, τσίψε την μπάλα. Ο Αγκέ, φύλακας τέρματος, διώχνει μακριά. Υπάρχει πάντως υπόδειξη για offside στον Μπερτόγλιο. Και ο Αγκέ, ο οποίος έχει μείνει πεσμένος μέσα στην εστία, έχει χτυπήσει. Φαίνεται να καλύπτεται στην προηγούμενη φάση. Η υπόδειξη από τον Ολλανδό βοηθό είναι για offside. Όπως και να έχει πάντως στη συνέχεια ο Αγκέ με τρομερή προσπάθεια για να μην περάσει η μπάλα την γραμμή, τη στέλνει στο πλάι, αλλά βλέπετε χτυπάει πέφτοντας με δύναμη στο δοκάρι. Γι' αυτό αμέσως οι συμπαίκτες του, πρώτος ήταν ο Γιαννούλης που γύρισε στον πάγκο του ΠΑΟΚ και ζήτησε βοήθεια, ενώ τώρα πηγαίνει, βλέπουμε και ξαναβλέπουμε την προηγούμενη φάση, πηγαίνει και ο Ματέο Γκαρσία πάνω από τον πεσμένο ο Αγκέ για να δει τι... Καταρχάς ο Αλέξανδρος Πασχαλάκης, που ήταν πολύ κοντά στην όλη φάση από την αρχή, έδειχνε κάποια σημαίνει καλά ο ποδοσφαιριστής στην υγεία του. Είναι να περιμένουμε την ενημέρωση του ιατρικού team προς τον πάγκο για να ξέρουμε τι μελιγενέστε. Πάντως υπάρχει γενικότερα μια εγρήγορση εδώ στον πάγκο του ΠΑΟΚ σχετικά. Την ίδια υπερέκταση και τον τρόπο, δεν είχε και καλή ισορροπία, δεν είχε επί της ουσίας πόδι στήριξης για να απορροφήσει τον κραδασμό. Έπεσε και με δύναμη στο δοκάρι και πηγαίνει ο Λόπεθ άρτη αφιχτή στο τερέν. Πάει αμέσως πάνω από τον αντίπαλό του